Γεια σας, γεια σας. Πάμε σήμερα για μια νέα συνταγή. Θα κάνουμε γαλατόπιτα. Και αυτή η εύκολη συνταγή. Πάμε να σας την δείξω σιγά σιγά. Λοιπόν, εδώ έχουμε 1300 γραμμάρια γάλα. Θα βάλουμε ένα κρόκο και 2 αυγά. Θα βάλουμε 180 γραμμάρια σιμιγδάλι χοντρό, 30 γραμμάρια ανίσεστε, 200 γραμμάρια ζάχαρη, αλάτι, μία τσιμπιά, λίγη κανέλα, μισό κουταλάκι του γλυκού και θα ανάψουμε τη φωτιά μας. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά μας. Και περιμένουμε να έρθει ο βρασμός. Αυτό τώρα θα αρχίσει να πίζει σε λίγο. Ήδη άρχισε. Η φωτιά μας είναι στο χαμηλό γιατί δεν θέλουμε να μας αρπάξει από την κάτω μεριά. Βλέπετε, κοιτάξτε πως έχει αρχίσει και πίζει σιγά σιγά. Μόλις ξεκινήσει να βγάλει τις πρώτες μπουρμπουλήθρες, ωραία, κλείνουμε τη φωτιά μας. Ρίχνουμε λίγη βανίλια. Εάν δεν έχετε βάζετε 2 καψίλια. Και θα ρίξουμε και 150 γραμμάρια βούτυρο. Βούτυρο Αγελάδος. Θα ανακατέψουμε καλά, να λιώσει το βούτυρό μας. Αυτό θα το βοηθήσει για να ψηθεί και στο φούρνο. Λοιπόν, θα τη μεταφέρουμε σε ένα άλλο μπολ και θα την αφήσουμε να κρυώσει για να συνεχίσουμε τη διαδικασία μας. Σε ένα ταψάκι πλέον έχω βάλει εδώ φρέσκο βούτυρο, έχω βάλει αιγοπρόβιο βούτυρο γιατί όλα τα βούτυρα είναι φρέσκα και μπαίνουμε συχνά όλη στη διαδικασία να λέμε φρέσκο βούτυρο. Έχω πάρει ένα φύλλο και το έχω κόψει λουρίδες, ένα φύλλο κρούστας, βλέπετε, το έχω κόψει λουρίδες, είναι 6 φύλλα, δηλαδή μισό πακέτο. Βουτυρώνουμε και θα πάμε τώρα να δημιουργήσουμε μία φωλιά
Καταλάβατε γιατί το κόψα στη μέση? Γιατί θέλω να δημιουργήσω μία φωλιά και όταν έχουμε στρογγυλό ταψί δεν μπορεί να δημιουργηθεί. Μου βουτυρώνετε τα φύλλα μας καλά. Όπως βλέπετε τώρα έχω δημιουργήσει μία φωλιά, εντάξει. Θα κόψουμε φύλλο, θα το βάλουμε μέσα, να θωρακίσουμε το κάτω μέρος. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι τώρα για να μπορέσουμε να βάλουμε την κρέμα μας. Ανακατεύουμε λιγάκι. Ρίχνουμε στη φόρμα μας. Και αρχίζουμε σιγά σιγά βουτυρώνουμε τα φύλλα μας καλά.
και την κρέμα μας για να πάρει μυρωδιά και έχουμε αναμένο το φούρνο μας σε 170 βαθμούς αντιστάσεις. Θα το ψήσουμε μέχρι να πάρει ένα πολύ ωραίο χρωματάκι. Λοιπόν, η γαλατόπιτά μας είναι έτοιμη, έτσι, θα την αιχιονίσουμε λιγάκι. Θα βάλουμε και λίγο κανελίτσα. Και είναι έτοιμη. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook Μαγειρικές Απολαύσεις. Τη συνταγή θα την βάλω στη www.magirikesapolavsis.gr και να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας γιατί είναι δωρεάν και θα παίρνετε πρώτοι ειδοποιήσεις όταν ανεβάζουμε βίντεο. Να είσαστε καλά!